Καλησπέρα σας. Είπα σήμερα να κάνω ένα βιντεάκι λίγο διαφορετικό από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Δεν έχω να δείξω κάτι, δεν έχω παραλάβει ακόμα πολλά πράγματα που είναι στον δρόμο και έρχονται. Σήμερα λοιπόν αποφάσισα να μιλήσουμε λιγάκι, σκέφτηκα να μιλήσουμε λιγάκι για μπαταρίες λιθίου σιδήρου φωσφόρου LiFePO 4. Λοιπόν, ας δούμε λιγάκι τι τη σκοτώνει τις μπαταρίες αυτές και τι πρέπει να κάνουμε για να διασφαλίσουμε ότι οι μπαταρίες θα διαρκέσουν για πολύ καιρό. Είναι πολύ δύσκολο να σκοτώσετε αυτές τις μπαταρίες, τις LiFePO 4. Και αν ξέρετε να τις φροντίσετε, πιθανότητα θα διαρκέσουν περισσότερο από ότι εμείς θα ζήσουμε. Πρώτα απ' όλα, μια μπαταρία LiFePO 4 αποτελείται από πολλαπλά στοιχεία στη σειρά για να φτιάξουμε την τάση που θέλουμε, ένα 12V, ένα 24V ή ένα 48V σύστημα. Και αυτά τα στοιχεία διαχειρίζεται ένα σύστημα διαχείρισης μπαταριών ή αλλιώς γνωστό σαν BMS. Είναι μια μικρή πλακέτα κυκλώματος που βρίσκεται πάνω από τα κελιά και η πλακέτα αυτή διασφαλίζει τα στοιχεία να παραμένουν λειτουργικά και ότι διαχειρίζονται σωστά με την πάροδο του χρόνου, εξισορροπώντας τα κελιά μας αποσυνδέει τα κελιά μας όταν κάνει πολύ ζέστη ή πολύ κρύο, θα κλείσει μόνο του αν εκτεθούν σε πολύ υψηλή τάση, όπως επίσης και δεν έχει τάση καθόλου, έχει πέσει η μπαταρία και δεν έχει ενέργεια να δώσει. Επίσης έχει τη δυνατότητα το BMS να σας προστατεύσει από υπέρταση, δηλαδή να περάσει περισσότερο ρεύμα στα στοιχεία από τους πόλους. Έχει επίσης ένα σύστημα επικοινωνίας για να επικοινωνεί με τον inverter μας, οπότε αν κάτι δεν πάει καλά με κάποιο κελί της μπαταρίας μας θα κλείσει ολόκληρο το σύστημα και τόσες πολλές ακόμα λειτουργίες που έχει ο BMS. Αλλά αυτές είναι οι κύριες λειτουργίες. Σήμερα με το σύστημα διαχείρισης μπαταριών για LiFePO 4 μπαταρίες, χωρίς αυτό το σύστημα οι μπαταρίες μας θα ήταν ευάλωτες στην υπερφόρτωση, στη βαθιά εκφόρτιση, στις θερμοκρασίες λειτουργίας για φόρτιση και αποφόρτιση και θα μπορούσαν να πεθάνουν ή και να χάσουν όλη τους τη χωρητικότητα πολύ γρήγορα. Το BMS λοιπόν μπορεί να κρατήσει τις μπαταρίες μας ευτυχισμένες, να το πούμε έτσι, αλλά υπάρχουν τρεις τρόποι που μπορούν να σκοτώσουν τις μπαταρίες μας παρόλο που έχουμε συνδέσει και ρυθμίσει σωστά το BMS μας. Ο πρώτος και πολύ συνηθισμένος τρόπος είναι ότι οι χρήστες που χρησιμοποιούν μπαταρίες LiFePO 4 για μια ώρα ανάγκης, για το τροχόσπιτό τους, το καλοκαίρι για να πάνε τις διακοπές τους στο σπίτι τους που δεν έχει ΔΕΗ ή οτιδήποτε, κάνουν το λάθος να αποφορτίζουν τις μπαταρίες τελείως ή στο 10%, τέλος πάντων να τις αφήνουν να ξεφορτίζουν πολύ και μετά να τις αποθηκεύουν. Αυτό είναι λάθος, γιατί οι μπαταρίες, η LiFePO 4 και γενικά οι μπαταρίες λιθίου έχουν μια αυτοκατανάλωση που φτάνει περίπου το 3%. Και αν οι θερμοκρασίες είναι μεγάλες, καλοκαίρι ξέρω και είναι ψηλά οι θερμοκρασίες, μπορεί να φτάσει και 5% αυτοκατανάλωση. Οπότε λοιπόν, αποφορτίζοντας μια μπαταρία τόσο χαμηλά και αποθηκεύοντάς την μήνα με το μήνα, η φόρτιση της πέφτει κι άλλο. Οπότε υπάρχει περίπτωση και φόβος να πέσει και κάτω από το 0%
Οπότε μετά δεν επανέρχονται με τίποτα. Παρόλο που ο BMS ήδη βλέπει ότι υπάρχει χαμηλή χωρητικότητα και αποσυνδέει τα φορτία, εξακολουθεί να υπάρχει αυτό που είπαμε, ρυθμός εκφόρτισης των μπαταριών από 3 έως 5% ανάλογα με τη θερμοκρασία. Οπότε αν πέσει κάτω από το 0% η μπαταρία καταστρέφεται μόνιμα και δεν επανέρχεται με τίποτα. Για να μπορέσετε λοιπόν να διατηρήσετε τις μπαταρίες σας σε ζωή, πρέπει κάθε 3-4 μήνες να φορτίζετε τις μπαταρίες μέχρι το 50%. Είτε με ένα πάνελ και ένα ρυθμιστή φόρτισης, είτε με έναν φορτιστή που μπαίνει στην πρίζα και φορτίζει τις μπαταρίες. Είναι ο μόνος τρόπος για να τις διατηρήσετε στη ζωή, αν δεν τις χρησιμοποιείτε όπως τις χρησιμοποιούμε εμείς ή εγώ, αν θέλετε, σε off-grid σύστημα για να έχω ρεύμα στο σπίτι μου. Δεύτερος λόγος που μπορεί να καταστρέψει τα κελιά σας είναι να μην είναι ισορροπημένα, και αυτό το προσεγγίζουμε πολύ λάθος. Το προσεγγίζουμε πολύ λάθος και αυτό είναι κρίμα, γιατί έχουν ευθυνή μεν οι μπαταρίες, αλλά είναι κάποια χρήματα που δεν χρειάζεται να τα πετάμε. Το μόνο που χρειάζεται να ξέρετε για να διατηρείτε τα κελιά σας ισορροπημένα είναι ότι πρέπει να φορτίσετε τα κελιά σας μέχρι το 100% και πρέπει να το κάνουμε αυτό κάθε λίγους μήνες. Αυτό θα ενεργοποιεί το balance, το BMS, και θα διασφαλίσει ότι όλα τα στοιχεία έχουν την ίδια τάση, και εμείς αυτό το έχουμε παρεξηγήσει. Έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε την μπαταρία μας από το 10 έως το 90%. Πιστεύοντας ότι με αυτόν τον τρόπο, έχοντας ένα παράθυρο 80% λειτουργίας της μπαταρίας, διασφαλίζουμε τη μακροζωία της μπαταρίας. Αυτό είναι λάθος. Αυτό είναι λάθος γιατί υπάρχει ο κίνδυνος να έρθει ανισορροπία στα κελιά, να μην ενεργοποιεί το BMS, παρόλο που είναι ενεργό BMS, να μην μπορεί να ισοσταθμίσει τις μπαταρίες και να τις χάσουμε πολύ γρήγορα. Και εντάξει, το ίδιο ισχύει και αν εκτός από το 100% στη πλήρη φόρτιση και στην πλήρη αποφόρτιση. Όταν ο κατασκευαστής λέει από 2,5 έως 3,65, πάντα έχει φροντίσει μπαταρίες. Γι' αυτό αν δείτε μετρήσεις μπαταριών, μετρήσεις χωρητικότητας, θα δείτε ότι πάντα είναι 280, μπορεί να φτάσει το 293, το 289, το 294 αμπέρ η μπαταρία. Αυτό δεν είναι μας κάνουν χάρη και μας δίνουν 15-20 αμπέρ παραπάνω. Όχι. Είναι γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Ότι όταν θα πέσει η μπαταρία στο 0%, στα 2,5 βολτ, λέμε τώρα τη χαμηλότερη τάση, θα υπάρχει ακόμα μια μικρή χωρητικότητα μέσα στην μπαταρία που θα διασφαλίσει ότι δεν θα στεγνώσουν τα κελιά και δεν θα καταστραφεί η μπαταρία. Οπότε, όταν ο κατασκευαστής λέει από 2,5 μέχρι 3,65, καλό είναι να ακολουθούμε τον κατασκευαστή. Από 2,5 ως 3,65. Και το BMS μας κρατάει ενεργοποιημένο και ισορροπημένα τα κελιά μας, και ενεργοποιείται το balance για να κάνει τη δουλειά που είναι φταγμένο να κάνει. Το τρίτο που μπορεί να βλάψει ανεπανόρθωτα τις μπαταρίες μας είναι οι υψηλές θερμοκρασίες περιβάλλοντος. Οπότε, αν αφήνετε τις μπαταρίες σας σε πολύ ζεστό περιβάλλον και τις χρησιμοποιείτε πολύ έντονα κάθε μέρα, θα αυξήσετε δραματικά το ρυθμό υποβάθμισης των κελιών και το σύνηθες είναι πάντως είναι αυτό, να μην συμβεί ποτέ αν χρησιμοποιείτε τις μπαταρίες με ηλιακή ενέργεια, επειδή η ηλιακή ενέργεια έχει πολύ χαμηλό ρυθμό συνήθως κάνουμε ένα κύκλο κάθε 2-3 μέρες και ανάλογα βέβαια και τις καταναλώσεις, έτσι, και τα πάνελ που έχουμε και τη χωρητικότητα της μπαταρίας μας. Στο δικό μου το σύστημα, ας πούμε, με τα 14 kW μπαταρία,
κάνω έναν κύκλο κάθε 3 μέρες περίπου. Αυτό είναι ένα πολύ χαμηλός ρυθμός σε και δεν σηκώνει θερμοκρασίες στα κελιά. Παρ' όλα αυτά όμως δεν δημιουργούμε θερμοκρασία στα κελιά και δεν έχουμε την ελάχιστη υποβάθμιση των κελιών, να χάσουν χωρητικότητα, δηλαδή χάνουν πολύ λίγο τη χωρητικότητά τους με αυτούς τους ρυθμούς, με έναν κύκλο κάθε 2, κάθε 3 μέρες, μπορεί και παραπάνω ανάλογα με τη χωρητικότητα των μπαταριών που έχει ο καθένας και τις καταναλώσεις που έχει φυσικά. Εκτός αν κρατάει τα κελιά σε θερμό περιβάλλον, κάτι που θα αυξήσει τη γύρανση και την εξασθένιση της χωρητικότητας με την πάροδο του χρόνου, ειδικά αν η μπαταρία είναι στο 100%, αλλά δεν είναι αν η μπαταρία φτάνει μέχρι το 100% και υπάρχουν υψηλές θερμοκρασίες στο χώρο που είναι οι μπαταρίες. Οι μπαταρίες θέλουν δροσερό μέρος, ούτε κρύο ούτε ζεστό, δροσερό μέρος, για να λειτουργούν σωστά και να κρατήσουν πολλά χρόνια. Αυτά σε γενικές γραμμές για τις μπαταρίες LiFePO 4 και για το BMS. Θα επανέλθουμε στο θέμα πολύ σύντομα. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και σήμερα και για αυτό το βίντεο. Ένα like, ένα subscribe, κάντε με και ένα share στα social media που έχει ο καθένας και θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Να είστε καλά, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα, τα λέμε.